Γεια σας, είμαστε μια Technology Team και αυτό το πρώτο μας βίντεο από τη νέα σειρά Survival. Γεια σας. Εσύ θα πεις γεια. Γιάννης Ακοινώνητος δεν μιλάει. Ντρέπεται. Δεν ξέρω τι να πω, είναι αρχή ακόμα. Ντρέπεται. Λάματα στα ξύλο. Πού θα χτίσουμε σπιτάκι για αρχή, πρώτο βράδυ? Παντού. Έχω δει μια ωραία ποδιάδα στα αριστερά μου. Αποκτώντας Ωραία, εκεί θα πάμε, ναι. Γιάννη, είσαι ωραίος, ρε. Ωραίος. Ωραία. Τραπέζι, έλα φτιάχνω το πρώτο working of beds. Πάμε. Θα κάνω λίγο απέναντι να δω εδώ πέρα. Πριν. Με κεφάλαιο σε κοντά. Ναι. Όπα. Τι άλλο θέλω να κάνω. Άλλο θέλω να κάνω. Άλλο ήθελα να κάνω. Εντάξει, το έκανα. Ωραίος. Ωραία, έχω αρκετό ξύλο, πιστεύω. Πόσα κομμάτια? 17. Αν έχεις μαζέψει εσύ, μαζεύω και για σένα. Έχω μαζέψει τα δώσα, εντάξει. Φτιάχνω μια αξία Πώς να θα πάρει και βλαστάρια, άμα πάμε στην παιδιάδα, μην πεταγούμε αυτά για ξύλο. Έχουμε δίπλα. Ωραία. Βρήκα και κροκάλα με τη μία, οπότε... Λοιπόν, μη σκοτώσεις τα γελά, δεν μπορούμε τίποτα, δε. Αου. Μείον ένα πόδι. να μαγειρέψει πείνα στην αρχή, αλλά δεν πειράζει. Ώρα για εξόριξη. Γιάννη, φτιάχνω ένα crafting table εδώ. Έχω φτιάξει και εγώ. Και έχουμε φτιάξει 3. Είμαστε noob. Μαζί μου θα φτιάξω υλικά εργαλεία για εσάς. Μαζεύω κροκάλα. Εσύ έχω ήδη ξεκινήσει. Μην τσακώνεις. Έχω φτιάξει sticks. Έχεις πέτρα να μου δώσει? Μαζεύω. Δώσε μου τουλάχιστον 3 κομμάτια. Άστα. Έλα. Sorry. Πώς που είσαι εσύ, ρε? Εδώ είχα πάει να μαζέψω λίγο κροκάλα. Έχουμε εμείς. Θα το μαζέψω μόνο μου. Πού είναι το σπίτι? Έτσι Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Καλά, δεν ξέρω. Λοιπόν, Όπο, την έπαιρνε. Για κάτσε σιγά σιγά να φτιάχνουμε. εδώ μέσα στην παιδιάδα που είσαι, Γιάννη, πιστεύω ότι είναι το καλύτερο σημείο. Μέσα εδώ στο βουνό. Όχι, ρε. Εκεί που ήσουν στο νερό δίπλα. Α, εκεί πάνω. Οπα, ένα μήλο. Ναι, άντε ξεκίνας ή να φύγεις. Με τι υλικά το τι? Πίσω. Καλά, θα σου φέρω κι εγώ. Ωραία, κάτσα να μάσω λίγο εδώ. Έχω 3 μήλα μέχρι στιγμής, εντάξει. Κάτσε πάμε βρω κανένα προβατάκι που έχει εδώ πέρα να φτιάξουμε ένα κρεβάτι. Ναι, βρες κρεβάτα να φτιάξουμε κρεβάτια. Ακούω, βελάζουν. Τα σκοτώνω. Είμαι κακός. Πω, έχει πολλά εδώ πέρα. Κάτσε να αφήσουμε λίγο τους ήχους μου στο Minecraft. Ωραία. Ωραία. Ένα κρεβάτι έτοιμο. Ναι, να πεις. Γιάννη, ξεκίνα να σου φέρω εγώ κοκάλα. Ωραία. Πού είστε καλή προβατάκια? Ένα απλό σπιτάκι για αρχή. Το πιο απλό που φτιάχνεις. Εδώ θα ζήσουμε, ρε. Οπότε, Ναι, εντάξει, ναι. 3 είμαστε, πιστεύω, και εκτός του μπορούμε να ζήσουμε. Οπότε φτιάξε κάτι τρελό. Φτιάξε κάτι τρελό. Κάτι πολύ τρελό. Σαν εμένα. Και το δεύτερο σπίτι. Όχι, Γιάννη, Οκ. εσύ είσαι ωραίος. Ναι, ωραίος. Έχουμε 2 κρεβάτια με στιγμής, εντάξει, θα τα κάνω 3. Πιστεύω. Ωραίος και αυτά. Ωραίος. Αου. Εδώ, ρε Γιάννη, έλεγα να το φύγαμε. Κάτσε αφού έχουμε... Εντάξει, εκεί καλύτερα. Ναι μωρέ. Πού πήγα τώρα, στα πρόβατα. Άλλο ένα. Είμαστε απέναντι ακριβώς.
Ναι. Ναι, ωραία. Πάμε να φτιάξω τα κρεβατάκια. Λες να ξεκινήσεις τις φάρμες εγώ. Και να φάρμα να Μισό λεπτάκι περιμένετε. 1, 2, 3. 1, 2. Φέρε λίγο πέτρα. Τι, τα κρεβάτια που θα μπουνε. Πείτε, πού θέλετε. Φέρε λίγο πέτρα, Μιχάλη. Κάτα βάζω Πάρε εδώ. εδώ ένα στάκ. Ωραίος, ναι. Πέραμε τα κρεβάτια. Φτιάχτε ένα ωραίο σπιτάκι, έτσι. Σινιά εδώ, coal, iron. Ωραίος, ναι. Ωραία φίλε, παλούμε να πέσω. Ωραία φίλε, εντάξει. Θα πέσω την κροκάλα μου, την κροκάλα. Χωρίς coal. Ωραία, δεν πέφτει, έχω μάθει. Ένας καρβός μου. Πούντος. Ο Μίτσος, ο Μίτσος. Κάμω το creeper γάμο. Μη βρεις τον ξαδερφό σου. Θα μου φας και αξίνα τώρα και ψαχνόμαστε. Δεν πειράζει. Επειδή είμαι καλός άνθρωπος κατά βάθος, Εγώ μαζεύω λίγο ψηλάκι για το σπίτι. εγώ μαζεύω λίγο κόουλ για το σπίτι. Να το Ποιο? Ωραία, ωραία. είμαστε ωραίοι. Όπα, κάτσε μην πέσουμε εδώ. Ανεβαίνουμε εδώ. Ου. Λάβα παντού. Άμα πέσω θα με κλέπει. Ουδές. Μαζί και τα ξαδέρφια σου. Όλοι θα σε κλαίνουν. Πιστεύω αυτό το ψήνω για αρχή να και το που έχω βάσει. Ωραίος. Τα παιδιά. Εσείς ασχοληθώ εγώ με φάρμες. Κάνε το. Ασχολήσου. Να μάσουμε λίγο. Γιάννο, όποτε μπορείς να φτιάξεις μια τσάπα, ρε. Ναι. Να μάσουμε λίγο άμμο. Να βάλουμε λίγα παράθυρα. Γράφουμε 7 λεπτά. Και συνεχίζουμε. Και συνεχίζουμε. Μέχρι τα 20 ακόμα. 20 λεπτά να κάνουμε το βίντεο τελικά. Έκανε 20 λεπτά. Είσαι ωραίος. Μ' αρέσει το σπίτι σου. Μ' αρέσει. Έχω φέρει και λίγο τέτοιο. Κάτσε να φτιάξω ένα φούρνο. Φτάνει η κροκάλα. Θέλω εγώ όπως το λένε. Τι. Άμμο. Έχω κι εγώ. Θα μπουνε κάπου εκεί τα κόλλ και άμμος. Εγώ χρειάζομαι πέτρα. Έρχομαι. Είναι κοντά. Είμαστε τόσο καλοί που δεν έχουμε φτιάξει ακόμα πόρτα. Πού είναι η πόρτα? Από πού? Εντάξει, έφτιαξε μια πορτίτσα εγώ. Έξω. Μα βρήκαμε και αερόν. Φέρε λίγο πέτρα, Μιχάλη. Λοιπόν, πάρε εδώ. Μπες τη δίνω όλοι για να μην δίνω. Έλα, Εντάξει, μου φτάνουμε. Μέταξα όλοι. Πέρα μου τουλάχιστον 20 κομμάτια. Ωραία φίλε. Τώρα Μιχάλη να σου δώσω, ρε. Πάρε. Τώρα τελειώσεις. Να, λίγο δεν θέλω να βάλω. Κάτσε να φτιάξω πάλι εργαλείο. Όχι ρε Κώστα, έτσι, θα τους κάνουμε για νοπίδακες, ρε, γιατί δεν συμφέρει έτσι. Θα έχουμε κι άλλα μέσα. Πάμε. Να μην κάνουμε λιφτιές, αλλά να είμαστε... Ένα παραθυράκι θα με την πρώτη. 9 και 20, 6 δευτερόλεπτα. Πάρε και από μένα μία. Μη σκοτώνεστε, παιδιά. Δεν σκοτώνουμε, τσακωνόμαστε για Μη σένα. σκοτώνεστε. Για όλους έχει ζωή. Ναι, αλλά Έχεις άλλο άμμο. Έχω εγώ ρε 18 κομμάτια, δεν στα έδωσα. Θα το κάνας. Στο φούρνο. Έγινε... κάτσε και στην γωνία, ρε.
Αυτό το φαΐ, σε κάθε σωτή. Ναι. Πάμε να τζαμιλίκι να βάλω αυτό. Έβαλε μια σκαλίτσα από το σπιτάκι μας. Ωραίος. Έτσι θα βαγίνει. Νύχτα πέφτει το Παλέρμο, άκι με δούμε. Έβαλα πρόχειρα κάτι κήπους εδώ, κάτι... Ναι, καλά έκανε και θα χρειαστούμε σε λίγη ώρα. Πώς γίνεται η άλλο πίνακας, μπράβο μου εξηγήστε λίγο. Όλα τα και μη δούμε ρε. Πάμε για Είναι ύπνο. δημιουργική μέρα. Πώς γίνεται η άλλο πίνακας, μου λέτε. Έλα, πες τι για ύπνο, άστο τώρα, στο σου πω μετά. Έχουμε το γωνιακό. Σας παρακαλώ, βγάλτε αυτά που κρατάτε. Με χεράζει και μόνο. Εσύ Μιχάλη μπορεί να με σφάξει το βράδυ με το τέτοιο. Άντε ρε. Άντε πες ρε. Καλημέρα. Κάντε και το πάτωμα το κάνω ρε. Ή όχι, κάντε το ξύλο. Κάντε για ένα αυτό το ξύλο. Κοίτα με. Θα αφήνουμε. Θες κι άλλο. Κάτι θα σου πω. Κανονικά θέλω. Αλλά θα κάνω πλάκες, που σημαίνει. Πίεση. Ναι. Το κλασικό. Έχετε κανένα κόκαλο πάνω σας. Κόκαλο. Αυτό δεν είναι όμως το 40 ακόμα. We don't have a συντηρητή τέρεν ακόμα. Το επόμενο βράδυ να φτιάχνει να φτιάξει. Το επόμενο βράδυ που θα βγάλουμε τη μηχανή τώρα θα κάνουμε τα μικρά κατάλαβα. Με σλάψει το φτιάχνει το πάτωμα, έτσι. Κάτσε τώρα. Με βαράει κλίμα εμένα. Δεν έχω φαγητό. Πρέπει να πάμε και για μάιν. Πάμε ρε, μην βιάζεις. Μην βιάζεις. Όχι. Δεν έχω φαγητό εδώ, συγγνώμη. Όχι, όχι, μάγισσα. Όχι ρε, φύγε μακουάκι. Έχετε στο σπίτι παιδιά, μπείτε μέσα, μπείτε μέσα. Εγώ είμαι εδώ. Ρε εσύ έχεις αφήσει μια ξύλα κάτω πεταμένη. Είναι το πολύ ένα μπλοκ να μπορεί να σπάσει. Ανάτιμα έχεις. Ωραία, φίλε κατάβα κάτω. Πολύ ένα μπλοκ. Ωραία ρε. Δεν έχουμε σκεφτεί. Είμαστε ωραίοι. Θα φτιάξω ώρα. Τι μάγισσα καλέ. Γιατί κάνεις τώρα τη σκεφτεί ρε, πολύ τέλεια. Ναι ρε. Έχουμε και λάμα τα φτάκια. Θα καυτεί η μάγισσα. Συγγνώμη που το λέω. Θα καυτεί τώρα έτσι και είχα ζωή τώρα. Από την λέγανε. Τόση ώρα δεν έχουμε φτιάξει ένα μπαούλ. Μου πετάει φίλτρα. Όχι, με χτύπησε. Ωραία, συνάπη. Δεν το Μιχάλης. Ρε, είναι κι άλλοι μάλιστα από το πέρα. Δεν το Μιχάλης. Ωραία, φίλε, το πέταξε πάνω σου. Όχι. Ελάτε, είδε να τους σκοπώσετε. Τους σκότωσα εγώ, αλλά θα το κάνω. Πήγε να πάει στο ύπνο. Όχι άλλοι ρε. Ναι ρε, είναι δύο ρε. Έρχομαι έξω, πάμε μαζί. Ωραία, πούστη. Το σκοτώσατε ρε. Πάρτι, πάρτι, πώς θα είναι. Έτσι ρε. Έτσι ρε, έτσι. Power. Πού είναι οι άλλοι μάλιστα τους σκότωσα τώρα. Μία τους σκότωσε εσύ την άλλη δεν ξέρω τι έλεγε. Εγώ τους σκότωσα ρε. Ωραία, μπράβο σας. Εγώ πάω να μάθω λίγο ψήλο. Έχουμε να φοβόμαστε τίποτα. Όχι. Αλλά, έτσι, πήγα και στη μάλιστα. Άντε να δει. Ωραία, φίλε, κι άλλοι. Τι γίνεται τώρα. Πολιά έχει εδώ πέρα. Όχι, γολιά και εδώ. Γολιά. Έχει γολιά. Άντε γελαδίτσα εσύ. Άντε εκεί πέρα. Άντε εκεί πέρα. Παναγία μου, σιγάζει. Βρήκαμε το άντρο το μαγιστό. Της απόφυγα το φίλτρο. Μπράβο μου. Πού είναι ρε. Σκότωσα, έλα ρε. Δεν υπάρχει πλέον.
Ωραίο. Δεν υπάρχει πλέον. Κάτσε να φτιάξουμε με την περιοχή. Εγώ δεν λέω, εγώ να δω λίγο το άσπρο τσίμο, δεν μου πώς λέγεται. Σημίδα. Σημίδα. Όμως. Μπρίτ, κάπως έτσι. Δεν στηρίζουμε Ελλάδα εμείς. Νο. Κι ας μόνο την Ελλάδα. Είμαστε Αμερικανοί. Άρα μου πάνε ξεφύγει ο Γρανίδης από τότε. Φακ. Λάλα. Πώς θα φτιάξεις τη σκεπή εσύ, ρε. Ας την περάσει. Τι σκεπή θέλετε, πείτε μου κάτι. Έχουν υλικό, ξέρετε τις σκεπές. Αν έκανα πίξο έτσι, γιατί με έκανα φωτεινές απότομα το σπίτι. Ναι. Μάλιστα, Mr. Johnny. Τέσσερις περισσότερους στο πολύ. Σε κάθε γωνία. Είμαστε οικονομικοί τύποι. Άμα το πούνε ένα σκελετό, θα το διασχίσω. Λάμπες οικονομίες, αν. Πάμε. Φακ. Α, τα 3 iron του βάλαμε να Τώρα πάμε για mining. Βασικά, στο επόμενο επεισόδιο για mining. Μπα, θα προλάβουμε. Όχι. Δεν θα προλάβουμε. Θα φτιάξω τις καλές για έξω. Μάλλον δεν τραβάς το κομπάνο. Δεν πάμε και... Δεν θα κάνουμε σπίτι. Ναι, μια χαρά. Εδώ πέρα που στάγαμε πριν για την πέτρα, δύο έντερμαν και μια αράχνη. Καλά, άρχομαι. Αναλάβω τους έντερμαν. Βαράνε. Ωραία. Κώστα είσαι μεγάλος μου μπάρ. Είσαι τρελός ρε. Πάσατε ρε. Είσαι σου καθόμουν. Είσαι μεγάλος μου μπάρ. Είσαι σου καθόμουν. Είσαι τρελός ρε. Ρε δεν πεις που βαράς ρε. Πάσατε μου βαράζει ρε. Τα πράγματα μου παρακάτω. Δεν είχα μπροστά σου. Λάγκα ρε. Ίσως. Δεν λάγκα ρε. Ο καθόλου. Αφού μου να πεις μια φάση. Πώς γίνεται να αρχίσεις. Τα πράγματα μου. Ας είσαι πιο μπάς. Τα πράγματα μου. Λένε με να πει ότι μου βάζει τα κόμματα. Τα πράγματα. Τα πράγματα. Είναι δικά μου τα. Είμαστε ρε. Σημαντικό Φέρτε εδώ τώρα. πνεύμα. Είναι δικά μου. Τα βασικά Πόσο σημαντικό πνεύμα εμείς. Από το πλήρω. θέλω το κλείσω. Δεν θέλω πάω. Μόνο τα συντελένια πράγματα μου θέλω. Τι άλλα είχε. Μόνο συντελένια. Ρε θα πάρω το κρεβάτι μου από το σπίτι μου ρε. Και μια ξύλα. Καλά τα λέω. Γιατί μην γίνεις τάξη τα πράγματα σου. Δεν είναι δικά μας. Εγώ μόνο αυτά Το είχα. θεωρείς κουπίδι Γιάννη. Το θεωρείς κουπίδι ρε. Όχι. Θεωρώ συμπέχτη. Άρα Γιάννη, να μου είναι εμένα τα σκουπίδια. Από γεια. Δεν είναι σκουπίδια. Πάντα. Είναι η ανάμνηση. Και ανάμνηση ρε. Και κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε το βίντεο μας. Εγώ θα αρχίσω το mine. Οπότε γεια σας, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.